Χρησιμοποιούμε μόνο την απαραίτητη ποσότητα, αφήνοντας μία αλία επιφάνεια. Αφήνουμε το στόκο να στεγνώσει από 12 έως 18 ώρες. Για την σφράγιση των αρμών χρησιμοποιούμε εποξιδικό στόκο στην ελαστική μορφή του. Αναμειγνύουμε ένα μέρος από το α και δύο μέρη από το β συστατικό για το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εφαρμόζουμε και αφήνουμε το υλικό να στεγνώσει.